1, 2 και 3 και 4 φιλιά που φτάνουν στο λιμάνι 1 και 2 και 3 και 4 παιδιά. Πως θα θέλα να είχα 1 και 2 και 3 και 4 παιδιά. Πως αν θα μεγαλώσουν όλα να γίνουν λεβέντες για χάρη του Πειραιά. Όσο κι αν ψάξω δεν βρίσκω άλλο λιμάνι, τρέλο να με έχει κάνει όσο το Πειραιά. Κι όταν βραδιάζει τραγούδια μαραβιάζει και τις παιδιές του αλλάζει γεμίζει από παιδιά. Ανατρέξαμε στην παλιά όμορφη εποχή που ο καλός ελληνικός κινηματογράφος μας έδινε κέφι, χιούμορ, συγκίνηση, ωραίες σκηνές που άφηναν γέλιο και γιατί όχι πολλές φορές χάρατσαν δάκρυα το πρόσωπό μας. Αναμνήσεις με νοσταλγία. Σε αυτές τις δύσκολες στιγμές που περνάμε, το Λύκειο Ελληνίδων φρόντισε να ξεφύγουμε από την καθημερινότητα και να διασκεδάσουμε όσο μπορούμε καλύτερα. Σε αυτή μας την προσπάθεια βοήθησαν πολύ η Φιλαρμονική Σκρυπερού με μαέστρο τον κύριο Σπύρο Ρουβά, η Σχολή Λαϊκής Μουσικής του Οδείου Κέρκυρας με υπεύθυνο τον κύριο Σπύρο Χότζα, η Χοροδία Άνω Παυλιάνας, Άγιος Δημήτριος με δάσκαλο τον κύριο Μιχάλη Καποδίστρια και φιλικά θα χορέψουν μαζί μας ο Σύλλογος Βελονάδων με δασκάλα την κυρία Χρύσα Πουλιάση, ο Σύλλογος Καρουσάδων με δασκάλα την κυρία Μεταλλινού Βιβί. Η από πολλά χρόνια μαθήτρια του Λυκείου μας, Μαριάννα Ντράνου, που έκανε 5 από τις χορογραφίες μας. Η κυρία Παπαβασιλείου Αφροδίτη και ο κύριος Μαυρομάτης Γιώργος, που θα ερμηνεύσουν τα τραγούδια που θα ακούσετε. Τελευταία αφήνω τη δασκάλα μας, την κυρία Λίζα Γαστεράτου, που ακούραστη πάντα είχε την οργάνωση και την επιμέλεια αυτής της βραδιάς. Μερικά από τα κομμάτια θα παρουσιαστούν και στην νοηματική. Ευχαριστούμε πολύ όλους, καθώς και όλους εσάς που θα μας παρακολουθήσετε και ευχόμαστε καλή διασκέδαση και καλό καλοκαίρι. Τα άκουσες. Πρέπει να βρούμε μια τραγουδίστρια για απόψε οπωσδήποτε. Ναι, αλλά πού? Λοιπόν, έχω μια ιδέα. Μια λύση ίσως για την περίπτωση. Σιωραγγελίνα. Α, δεν είσαστε καλά, μα τον Άγιο. Μα γιατί Σιωραγγελίνα μου? Ωραία, βουρλίστηκες, μωρέ. Με κάμετε λοκαντιέρα, θα με κάμετε και πριμαντόνα τώρα. Μα για Σιωραγγελίνα. Κάτω για μας. Μονάχα για ένα βράδυ. Για ένα βράδυ. Για ένα θα βράδυ. γίνω εγώ βουρδούλιο. Εγώ δεν έχω τραγουδήσει ποτέ μπροστά σε κόσμο. Και τι να πω, τα τραγούδια σας τα ξένα? Όχι, όχι, δεν χρειάζεται να πεις τα δικά μας. Πες τα δικά σου, τα ελληνικά. Αυτά, ναι. Εντάξει, κοιτάτε. Θα πω ένα τραγούδι για την Κέρκυρα τώρα. Αλλά αυτό το τραγούδι μη μου το χαλάσετε με τσιπινιάτες που βαράτε εσείς από του κάτω. Λοιπόν, θα κλείσω τα μάτια μου και θα δω την Κέρκυρα όμορφη όπως είναι. Τα πιο νόστιμα κορίτσια θα δα στην Παλιοκαστρίτσα και τα ψάρια τα πιο φρέσκα τα έχει μόνο η Μπελίτσα. Νόστιμα κορίτσια θα δα στην Παλιοκαστρίτσα και τα ψάρια τα πιο φρέσκα τα έχει μόνο η Μπελίτσα. Κέρκυρα με το κοντικονίσει με τα καντούνια τα σένα που τα κοσεριανίσει. Κέρκυρα, γιατί στο φυσμάρι είσαι και από τον ήλιο σου πιάσει με από το φεγγάρι. Στην πλατεία τσικαμάρες όπου βόλτα οι κοπερλαρές
Και η νύχτα όταν έρθει μαντολίνα και κιθάρες, στην πλατεία τσικαμάρες κόβουν πόρτα οι κοπελαρές. Και η νύχτα όταν έρθει μαντολίνα και κιθάρες, Κέρκυρα, με το ποντικονίσι, με τα καντούνια τα στενά που τα κοσεριανίσει. Κέρκυρα, κι Αφρικα σε έχεις πάρει, χρήσαπη από τον ήλιο σου κι άσημη από το φεγγάρι. Παρακαλώ. Τι κάνεις εσύ εδώ, Κάτσε να σου πω. Γύρω από την άλλη. Περίμενε, μη φύγεις, περίμενε. Γνωστή σου η κοπέλα. Όχι, σκόνταψα στη συγγνώμη της και ζήτησα τα πόδια της. Σκόνταψα στα πόδια της και ζήτησα στη συγγνώμη. Τι με κοιτάτε μωρέ με αυτό το ύφος, τι με κοιτάτε, δηλαδή τι, κι αν ήταν γνωστή μου, τι θα γινόταν δηλαδή. Ναι. Και ειδικά εσύ, τι με κοιτάς εσύ με αυτό το ύφος. Δηλαδή, εντάξει, πες ότι ήταν γνωστή μου. Άντρες είμαστε και μάλιστα άντρες που έτυχε να γίνουμε και λίγο νόστιμοι. Ωχ, αδερφέ μου, κρίνια που την έχεις. Πάμε μου, μαέστρο, να παίξουμε ένα τραγουδάκι να ξεσκάσουμε λίγο. Σταμάτα το συγκρίνια. Σαν ξημερώνει Κυριακή, το σπίτι μου με χάνει. Παίρνω τα μάξι, δεν αργώ, παίρνω δρόμο και τραβώ, το ρίχνω στο Σεριάνι. Παίρνω τα μάξι, δεν αργώ, παίρνω δρόμο και τραβώ, το ρίχνω στο Σεριάνι. Μια μέρα που είναι σχολή, για
για να μας δουνε αγκαλιά, να με πενίκει στα φιλιά και να συλλεύουν όλοι. Ξέρουμε κι εμείς ένα ωραίο κυριακάτικο. Πάμε, παιδιά. Κυριακή, γιορτή και σχολή, να ήταν η εβδομάδα όλη. Κι η Δευτέρα να ήταν μόνο, κάνα δυο φορές το χρόνο. Λα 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 λα. Πώς θα έρθει τις 8, ντακόρ, βρέξει δε βρέξει και σπάσα όλα τα ρεκόρ. Μόλις μου είπε τις 8 και στήθηκα απ' τις 6. Φόρεσα τα καινούρια μου και ντύθηκα στην πένα, γιατί έχω απόψε ραντεβού, το πρώτο ραντεβού. Αγάπη μου με σένα, έχω απόψε ραντεβού, ραντεβού με σένα. Κι όταν τρέχω τα λόγια μου, τα έχω μπερδεμένα. Πώς θα το πω, πώς θα το πω, θα σ' αγαπώ σε λίγο. Κι μου στον αντραπώ, καλύτερα να φύγω. Κόντρα τα λόγια μου, τα έχω μπερδεμένα. Έχω απόψε ραντεβού, αγάπη μου με σένα. Φόρεσα τα καινούρια μου και ντύθηκα στην πένα, γιατί έχω απόψε ραντεβού, το πρώτο ραντεβού. Αγάπη μου με σένα, έχω απόψε ραντεβού, ραντεβού με σένα. Κι όταν τρέχω τα λόγια μου, τα έχω μπερδεμένα. Πώς θα το πω, θα σ' αγαπώ σε λίγο. Κι μου στον αντραπώ, καλύτερα να φύγω. Όταν τρέχω τα λόγια μου, τα έχω μπερδεμένα. Έχω απόψε ραντεβού, αγάπη μου με σένα. Αγάπη μου με σένα, αγάπη μου με σένα. Αγγελίνα μου, σου λέω είναι πρώτης τάξεως παιδιά των καλύτερων οικογενειών. Φιλοξένησέ τους για λίγες μέρες. Δεν μου φτάνουν όλοι τούτο που μου κουβάλεις εδώ πέρα. Άσε και τ' άλλο. Ποιο άλλο? Αν είναι φάλτσι. Δεν είναι φάρτσι. Μα όχι, σου λέω αν είναι φάλτσι. Μα δεν είναι φάρτσι. Μα αφού Χρυσέ μου το ξέρεις το κουσούρι μου, δεν μπορώ να ακούω φάλτσους. Μα Αν αφού δεν σου τους λέω. ακούσω, δεν τους βάζω σπίτι μου. Μα αφού σου λέω δεν είναι φάρτσι. Κι αν είναι, Δεν είναι. Άκου τους λοιπόν. Πάμε να μας ακούσει αυτή η γρουσούλτα. Πάμε, παιδιά. Ελάτε.
κιθάρα σας δεν τα ακούτε, που από το πέσιμο κοντεύει να γίνει συμπεμόλ, μωρέ. Φάλτσι, φάλτσι. Για όλε. Έξινη. Πάμε, μαέστρο. Τα κορίτσια μαζεύτηκαν πάλι. Γιορτή είναι σήμερα. Και η Ρίτα, και η Ρίτα. Και η Ρίτα βλέπω. Πούντι μωρέ, πούντι. Μα τώρα εδώ ήταν. Τι κορίτσι όμως μωρέ παιδί, τι κορίτσι. Κορίτσαρος. Αυτό είναι να το φας ολόκληρο. Να το φας. Βεβαίως να το φας. Αλλά με τι δόντια βράχει φυλάει. Ωχ μωρέ καημένε. Με τη μασελίτσα μας. Και χρούτσα. Θα τα καταφέρουμε. Θα καταφέρουμε, εντάξει. Πες μου μια λέξη, αυτή τη μόνη λέξη, σε λίγο πια θα παίξει, θα έρθει χλωμιά βεγγή. Κοντεύει 6, ας πούμε αυτή τη λέξη, που έχει στα κύλι πλέξει και δεν τολμάει να βεγγεί. Ο ουρανός, ο μεγάλος ουρανός, είναι ακόμα σκοτεινός και η νύχτα γυλά. Μάγκη ψηλά, κοίταν άστρο που δειλά, μονακό φεκόβολα και μας χαμογέλα. Νύχτα σημαίνια, η κάθε μου η έγνοια, σαν κοκκί με τα ξένια από ξανθά μαλλιά. Λίγο καράσι, αλλά δεν σε πειράζει, που γεμίσε μαράζει η άδεια μπαγκαλιά.
αυτή τη μόνη λέξη. Σε λίγο πια θα παίξει, θα έρθει χλώμια βεγή. Κοντεύει 6, ας πούμε αυτή τη λέξη που κι σαν κύλι λέξη και δεν τολμάει να βεγεί. Ο μεγάλος ουρανός είναι ακόμα σκοτεινός και η νύχτα κυλά. Μάγει ψηλά κι ήταν άστρο που γελά, μοναχό φεκόβολα και μας χαμογέλα. Νύχτα σημαίνια η κάθε μου η έγνοια, σαν κόκκι με τα ξένια από ξανθά μαλλιά. Γλυκό χαράσι, αλλά δεν με πειράζει που κι εμείς σε μαράζει η άδεια μακαριά. Μιας και ήρθαμε εμείς απόψε εδώ να σας παίξουμε κι εμείς ένα κομματάκι, τι θα θέλετε να ακούσετε, Μάντα Μίτσα? Παραγγελία. Ακούμε. Μήπως ξέρετε εκείνο το τραγούδι που λέει «Πολύ μακράν με φέρανε σε δυο βουνά από πίσω, δεν φτάνει το χεράκι μου να σε αποχαιρετήσω»? Όχι. Δεν πρέπει να το ξέρουμε αυτό. Κάποιο Λοιπόν, πιο γνωστό. μήπως ξέρετε εκείνο το άλλο που λέει «Από κάτω από το ραδίκι κάθονται δυο πιτσιρίκι»? Κάνα λίγο πιο Ούτε αυτό. Τι ήρθατε να κάνετε τότε, μάτια μου, συγγνώμη δηλαδή. Εντάξει, λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, παίξτε ένα ωραίο και φατσίδικο να δούμε τι θα γίνει σήμερα. Έτσι, πάμε, παιδιά. Άσπα και το παλιά μέλο δεν νοιάζομαι σταλιά. Απόψε θέλω γύρω μου κιθάρες και βιολιά. Κρατάτε μου το ίσο για να σας τραγουδήσω. Πάρτε τέτοια βρε παιδιά. Και αν δεν έχουμε όλοι γεμάτο πορτοφόλι, έχουμε καλή καρδιά. Και αν δεν έχουμε όλοι γεμάτο πορτοφόλι, έχουμε καλή καρδιά. Και το παλιάβελο δεν νοιάζομαι σταλιά. Απόψε θέλω γύρω μου τραγούδι κι αγκαλιά. Αδειάστε τις μπουκάλες κι αμέσως να έρθουν άλλες. Τραγουδίστε βρε παιδιά. Και αν δεν έχουμε όλοι γεμάτο πορτοφόλι, έχουμε καλή καρδιά. Και αν δεν έχουμε όλοι γεμάτο πορτοφόλι, έχουμε καλή καρδιά. Φορές αγάπη μου και θα στο πω άλλες τόσες. Ακού λοιπόν το σ' αγαπώ αγάπη.